Ο διευθύνων σύμβουλος της Amazon, Andy Jassy, προέτρεψε τους εργαζόμενους να αγκαλιάσουν την τεχνητή νοημοσύνη, υπογραμμίζοντας πως η τεχνολογία θα επιφέρει σημαντικές αλλαγές στη δομή του εργατικού δυναμικού της εταιρείας τα επόμενα χρόνια. Σε υπόμνημα που κοινοποιήθηκε στο εσωτερικό της Amazon, ο Andy Jassy κάλεσε το προσωπικό να δείξει ενδιαφέρον για το AI και προέβλεψε ότι η τεχνολογία αυτή μπορεί να είναι τόσο αποδοτική που θα οδηγήσει σε συρρίκνωση του εταιρικού προσωπικού. Θα χρειαστούμε λιγότερους εργαζόμενους για ορισμένες από τις εργασίες που κάνουμε σήμερα και περισσότερους για νέες δραστηριότητες, ανέφερε χαρακτηριστικά. Αν και δεν έδωσε συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα, σημείωσε πως η γενικευμένη εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στην εταιρεία θα έχει ως αποτέλεσμα τη μείωση του συνολικού προσωπικού στα κεντρικά τμήματα. Ο Jassy τόνισε ότι το AI αξιοποιείται ήδη σε κάθε γωνιά της εταιρείας και προέβλεψε τη δημιουργία προηγμένων ψηφιακών πρακτόρων που θα αυτοματοποιούν μεγάλο μέρος της καθημερινότητας. Ο διευθύνων σύμβουλος τόνισε ότι το προσωπικό που θα αγκαλιάσει αποτελεσματικά αυτές τις αλλαγές μπορεί να έχει μια καλή θέση στην εταιρεία. Η Amazon δεν είναι η μόνη που επαναπροσδιορίζει τη λειτουργία της μέσω του AI. Μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας έχουν επενδύσει μαζικά στη νέα αυτή γενιά εργαλείων. Παρότι οι δυνατότητες είναι τεράστιες, εντείνονται οι ανησυχίες για απώλειες θέσεων εργασίας. Η ίδια η πρόβλεψη του Andy Jassy για μείωση στο εταιρικό προσωπικό δεν είναι απλώς μια προειδοποίηση. Είναι μια ειλικρινής αποδοχή ότι το business model των μεγάλων εταιριών αλλάζει ριζικά. Οι εταιρείες πιστεύουν ότι το AI μπορεί να μειώσει κόστος και να αυξήσει την παραγωγικότητα. Πολλές επαναλαμβανόμενες εργασίες, ιδίως διοικητικές, μπορούν να αυτοματοποιηθούν με ασφάλεια και ακρίβεια. Εργαζόμενοι που καταρτίζονται σωστά μπορούν να μετακινηθούν σε ρόλους με μεγαλύτερη προστιθέμενη αξία, όπως data analysis, δημιουργία περιεχομένου με AI ή επιτήρηση AI συστημάτων. Ωστόσο, οι εργαζόμενοι καλούνται να εκπαιδευτούν σε νέα εργαλεία υπό την απειλή απόλυσης, μια κατάσταση που ενδέχεται να εντείνει το εργασιακό άγχος και να υπονομεύσει τη μακροπρόθεσμη πίστη προς την εταιρεία.